Θυμίζω ότι σκοπός αυτών των συσκέψεων εργασίας ήταν με τη συμμετοχή των δημοτικών αρχών και εκπροσώπων δημόσιων και ιδιωτικών φορέων η επικαιροποίηση των αναπτυξιακών προτεραιοτήτων της κάθε περιοχής και ο σχεδιασμός βημάτων για την προώθηση, στο μέτρο του εφικτού, της επίλυσης τοπικών προβλημάτων. Με την ευκαιρία και τη σημερινή συνάντηση, θέλω δημόσια να ευχαριστήσω τους δημάρχους και συνεργάτες τους, καθώς και εκπροσώπους φορέων των τοπικών κοινωνιών, καταρχήν για τη φιλοξενία, για τη συμμετοχή, αλλά και για τη διάθεση οικοδόμησης συστηματικής συνεργασίας στη νέα προσπάθεια που ξεκινάμε. Προσπάθεια που εκτιμώ ότι αρχίζει να φέρνει συγκεκριμένα, θετικά και μετρήσιμα αποτελέσματα. Για τον λόγο αυτό και με δεδομένη την πάγια πεποίθησή μου ότι στην περιοχή μας είναι επιτακτική ανάγκη η αναβάθμιση της συνεργασίας των εμπλεκόμενων φορέων στις δημόσιες υποθέσεις, καθώς και η καθιέρωση τακτικής κοινωνικής λογοδοσίας, καθιερώνουμε ετησίως κύκλο επισκέψεων και πραγματοποίηση συσκέψεων εργασίας στις έδρες των Δήμων της Περιφερειακής Ενότητας Φθιώτιδας. Η πρωτοβουλία αυτή θα έχει τίτλο «Όλοι μαζί με σχέδιο για τη Φθιώτιδα του 2030» και θα υλοποιείται το πρώτο εξάμηνο κάθε έτους. Με την ολοκλήρωση των επισκέψεων και συνεργασιών στους Δήμους θα ακολουθεί συνέντευξη τύπου, όπως κάνουμε σήμερα, στην οποία θα γίνεται κοινωνική λογοδοσία της δικής μου ετήσιας συμβολής στις προσπάθειες των τοπικών κοινωνιών και ευρύτερα της Φθιώτιδας. Πριν ξεκινήσω την παρουσίαση των αποτελεσμάτων του πρώτου κύκλου, θυμίζω ότι ανάλογη κατεύθυνση πρωτοβουλία είχα αναλάβει τον Ιανουάριο του 2015. Το φυλάδιο με τον απολογισμό των δράσεών μου για τη Φθιώτιδα κατά την περίοδο Ιούνιος 2012 Ιανουάριος 2015 είναι, αν θέλετε, και σήμερα στη διάθεσή σας, που ούτως ή άλλως το έχετε κατά το παρελθόν. Ο κύκλος αυτός ξεκίνησε από το Δήμο Μακρακόμης 7 Νοεμβρίου του 2016 και κατέληξε στον Δήμο Λαμιαίων στις 12 Έκτου του 2017 και ακολούθησε συνεργασία που είχα στις 16 Έκτου για τα θέματα της Περιφερειακής Ενότητας Φθιώτιδας με τον Αντιπεριφερειάρχη, τον κύριο Καραΐσκο, τον οποίο και ευχαριστώ. Τα προβλήματα που αναδείχθηκαν από όλους ενεπλάκησαν, πολλά και ποικίλα, αρκετά δε πιεστικά. Προβλήματα που άπτονται σχεδόν όλων των τομέων της δημόσιας σφαίρας, των υποδομών, του πρωτογενούς, δευτερογενούς και τριτογενούς τομέα παραγωγής, της λειτουργίας δημόσιων υπηρεσιών, της εκπαίδευσης, της έρευνας και της καινοτομίας, της υγείας, του τουρισμού, του πολιτισμού και του αθλητισμού, των δικτύων, της ενέργειας, της χωροθέτησης, του χωροταξικού σχεδιασμού. Γι' αυτό το λόγο σας έχω δώσει πίνακες που θα αναπτύξουμε αργότερα και μέσα από τους οποίους αναδεικνύονται μέσα από τον πρώτο κύκλο συνεργασιών τα προβλήματα τα οποία ετέθησαν από δήμους και φορείς. Έχω την πεποίθηση ότι το μέλλον το κατακτούν οι κοινωνίες που το σχεδιάζουν. Συνεπώς θεωρώ κρίσιμης σημασίας την ανάληψη πρωτοβουλίας από τις ενδογενείς δυνάμεις της περιοχής για τη συγκρότηση στρατηγικού σχεδίου με τίτλο «Φθιώτιδα 2030». Σας διαβεβαιώνω ότι σε μια τέτοια πρωτοβουλία στόχος μου θα είναι, όπως έχω χρέος, να λειτουργήσω συμπληρωματικά και να συμβάλλω ώστε μέσα από συλλογικές, δημοκρατικές, τεκμηριωμένες και στιβαρές διαδικασίες η Φθιώτιδα να προχωρήσει κατακτώντας ένα δυναμικό μέλλον. Αρκετά έχουμε εισηρηθεί ως περιοχή, όπως και όλη η χώρα όμως, στο τέλμα και τη μιζέρια. Οφείλουμε σε συνθήκες επικοδομητικής συνεργασίας να επαναπροσδιορίσουμε τις αξίες και τις νοοτροπίες μας, να στραφούμε στην παραγωγή σε όλα τα πεδία με ποιότητα, ανταγωνιστικότητα και εξωστρεφή προσανατολισμό, να εδραιώσουμε τη συμμετοχή όλων σε παραγωγικές διαδικασίες και την αλληλεγγύη όμως στους πραγματικά αδύναμους. Όπως προανέφερα, τα προβλήματα στην περιοχή μας είναι αρκετά. Πολλές όμως είναι και οι δυνατότητες και οι προοπτικές της. Στον οδικό χάρτη της αναγκαίας ανάταξης της χώρας, η Φθιώτιδα πρέπει και μπορεί να έχει δημιουργική συμμετοχή. Έχω την σταθερή πεποίθηση ότι στις εξελίξεις της νέας υψηλών απαιτήσεων περίοδου που ανοίγεται μπροστά μας,
πρέπει και μπορούμε να συμμετάσχουμε ενεργά, ισότιμα, ισοβαρός. Για να το πετύχουμε όμως αυτό, χρειάζεται να διαμορφώσουμε ένα στρατηγικό σχέδιο, αξιοποιώντας τα συγκριτικά πλεονεκτήματα. Ενδεικτική στρατηγική στόχη πρέπει και μπορεί να είναι. Πρώτον, στο πεδίο της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης, της έρευνας και της καινοτομίας. Η Λαμία να καταστεί κέντρο θετικών επιστημών, υψηλής τεχνολογίας και καινοτομίας στον ελλαδικό και τον ευρύτερο χώρο. Έχει τις γενικές προϋποθέσεις προς τούτο. Η δυναμική που προετών δόθηκε δεν πρέπει να ανακοπεί. Η κυβέρνηση οφείλει να επανεντάξει την περιοχή στον Εθνικό Χάρτη Έρευνας και Καινοτομίας, χάρτη στον οποίο είχε ενταχθεί το 2014, ενώ οι τοπικοί αρμόδιοι οφείλουν άμεσα να αντιμετωπίσουν την ποιοτική λειτουργία από πλευράς υποδομών της πανεπιστημιακής εκπαίδευσης στη Λαμία. Δεύτερον, στο πεδίο της υγείας, το Γενικό Νοσοκομείο Λαμίας να αποτελεί σύγχρονο, λειτουργικό, ποιοτικό και αποτελεσματικό περιφερειακό νοσοκομείο της χώρας. Για τον σκοπό αυτό, μαζί με άλλες δομές υγείας της Περιφερειακής Ενότητας Φθιώτιδας, θα πρέπει να αναβαθμίζουν όλα μαζί, διαρκώς, συνεχώς, τις υπηρεσίες υγείας που παρέχονται στους πολίτες. Ο οργανισμός του νοσοκομείου, που θεσμοθετήθηκε το 2014, μπορεί να συμβάλλει καθοριστικά προς αυτή την κατεύθυνση. Τρίτον, στο πεδίο του πρωτογενούς τομέα, με τη στροφή της παραγωγής σε προϊόντα ποιότητας που σχετίζονται με την διατροφή και την υγεία, διεθνώς ζητούμενα θέματα, καθώς και με την ανάπτυξη της μεταποίησης των προϊόντων του πρωτογενούς τομέα. Τέταρτον, στο πεδίο του τουρισμού, του πολιτισμού και του αθλητισμού, η δημιουργία ανταγωνιστικού τουριστικού προϊόντος υψηλής ποιότητας, οργανωμένου σύμφωνα με σύγχρονα επιχειρηματικά πρότυπα. Η ανάδειξη και αξιοποίηση ως προτεραιότητα του ιστορικού τριγώνου Θερμοπύλες Σαλαμάνα Βοργοπόταμος. Η προώθηση σε κατάλληλο κοινό, με βάση το φυσικό περιβάλλον, θέσεων ιστορικού ή και θρησκευτικού ενδιαφέροντος, πανελλαδικής ή και παγκόσμιας ακτινοβολίας. Η ανάληψη πολιτιστικών δράσεων με προστιθέμενη όμως αξία. Η συνεχή συμπλήρωση και βελτίωση των υποδομών τόσο στη Λαμία όσο και στην ευρύτερη περιοχή. Η ολοκλήρωση των αθλητικών υποδομών που είναι σε εκκρεμότητα. Η παροχή κινήτρων για την αξιοποίηση ημιορεινών περιοχών για ανάπτυξη αθλητικών εγκαταστάσεων καλοκαιρινής αθλητικής προετοιμασίας. Η ανάδειξη περιοχών ως παγκόσμιων προορισμών αθλημάτων. Πέμπτον, στις υποδομές, στα δίκτυα, στις μεταφορές, στην ενέργεια, στο χωροταξικό σχεδιασμό. Η ολοκλήρωση των οδικών και σιδηροδρομικών αξώνων που καθιστά την Λαμία βασικό κόμβο στον ελλαδικό χώρο, κέντρο μεταφοράς ανθρώπων και προϊόντων. Στόχος πρέπει να είναι η επιχειρηματική αξιοποίηση των συγκριτικών πλεονεκτημάτων για συνδυασμένες μεταφορές προϊόντων στον ελλαδικό και διεθνή χώρο. Επίσης, στόχος πρέπει να είναι η προώθηση της υλοποίησης ενεργειακών δικτύων, η ενεργειακή αξιοποίηση των ευρύτερων γεωθερμικών περιοχών, ο περαιτέρω εξυγχρονισμός και η βελτίωση των λιμενικών υποδομών για επιχειρηματικές και τουριστικές δραστηριότητες, η αναβάθμιση της βιομηχανικής περιοχής της Λαμίας για προσέλκυση επιχειρήσεων που θα αξιοποιήσουν την εγκύτητα με τα δίκτυα μεταφορών. Τέλος, στόχος πρέπει να είναι η αξιοποίηση των διευρυμένων δυνατοτήτων ανάπτυξης εκθεσιακών δραστηριοτήτων μετά την τροποποίηση του ιδρυτικού νόμου της Πανελλήνιας Έκθεσης Λαμίας που έγινε το 2014. Κλείνω, εκφράζοντας την πεποίθησή μου ότι στον δημόσιο βίο της περιοχής μας πρέπει να μηδενίσουμε την καινού περιεχομένου φλιαρία και να καλλιεργήσουμε περιβάλλον συστηματικού και τεκμηριωμένου διαλόγου, συνεργασίας και συντεταγμένης δράσης όλων των δημιουργικών κοινωνικών δυνάμεων της περιοχής μας. Να προωθήσουμε με σχέδιο την ανάπτυξη, την απασχόληση, την κοινωνική συνοχή και την ευημερία όλων των πολιτών. Να δημιουργήσουμε τις προϋποθέσεις για την δημιουργική ένταξη της νέας γενιάς σε σύγχρονες διαδικασίες παραγωγής διεθνώς εμπορεύσιμων προϊόντων και υπηρεσιών.
Θεωρώ ότι η πρόοδος και η ανάπτυξη μιας περιοχής ή μιας χώρας σε μια συνεχής διαδικασία. Η διαρκή συμβολή σε αυτή αποτελεί χρέος για την καθεμία και τον καθένα. Η χώρα και η περιοχή μας έχουν ανάγκη από ενεργούς και δημιουργικούς πολίτες και όχι από πολίτες που κυριαρχούνται από λαϊκίστικες και ελιτιστικές νοοτροπίες. Από την πλευρά μου, έχοντας κάνει την επιλογή να συμμετέχω στις δημιουργικές και ουσιαστικά προοδευτικές δυνάμεις της περιοχής μας, δεσμεύομαι ότι θα συνεχίσω να δουλεύω συλλογικά και συντεταγμένα για να προωθήσουμε την παραγωγική ανασυγκρότηση και την ευημερία με αποτελεσματικότητα, διεθνή ανταγωνιστικότητα, εξωστρέφεια και ποιότητα.